Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Όχι ένα ακόμη, το πρώτο μου κανονικό βίντεο. Για να μην πολυλογούμε με το intro, ας πάμε από τώρα στο βίντεο. Τέοστη. Ποιος είναι ο Τέοστη, θα πούνε κάποιοι, αλλά πιστεύω ότι όλοι το ξέρουν τον Τέοστη. Δεν γίνεται να μην το ξέρεις. Είναι από τους πιο γνωστούς content creators και ας έχει μόνο 70.000 subs στο κανονικό του κανάλι. Κάνει live streams γενικά που πηγαίνει σε ψητοπολία γενικά και τέτοια και τρώει. Και είναι ένας normal κανονικός άνθρωπος. Δηλαδή, πολλές φορές τον έχουν πιάσει σε... Περιμένετε παιδιά. Του έχουν επιτεθεί χωρίς κάποιο λόγο, δηλαδή ξέροντας ότι δεν θα κάνει κάτι, απλά το επιτίθονται ή επειδή κάποιοι κάνουν φάρσες και στον δρόμο να του πετάνε πέτρες, να του πετάνε γιαούρτια, να του πετάνε πράγματα χωρίς λόγο, έτσι απλά. Και έγινε γνωστός από ένα βίντεο και όλοι από αυτό το βίντεο τον φωνάζουνε Λίγδα. Δείτε προσεκτικά το βίντεο. Βασικά ένα κομμάτι του βίντεο. Α, ναι. Και αν αηδιάζεστε εύκολα, δεν ξέρω, αν θέλετε απλά χαμηλώστε τον ήχο. Οτιδήποτε είναι από το λαιμό και πάνω δεν τα νιώθω. Αυτό είναι που σας... Εντάξει, για να πω την αλήθεια, εντάξει, μπορεί και να μην έπρεπε αυτό να το κάνει στο live ή ήταν λίγο αηδία, αλλά και πάλι ανθρώπινη φύση, ξέρω εγώ. Του έχουν ξαναεπιτεθεί στο δρόμο και θα ήθελα και πάλι να σας δείξω ένα μικρό κλιπάκι που του είχαν επιτεθεί στο δρόμο. Νομίζω όλοι το έχετε δει αυτό το κλιπάκι και απλά όσοι δεν το έχετε δει, πολύ λίγοι θα είστε που δεν το έχετε δει, θα το δείτε τώρα. Εντάξει. Δεν σε έχω δείξει. Δεν σε έχω δείξει. Ρε μη χειρόδικες σε μένα, ρε μη χειρόδικες. Πραγματικά πολύ άσχημο. Ήτανε κάτι που, όπως είπα, δεν είχε λόγο, απλά είχα δείξει και στην αρχή, θέλετε να σας ξαναδείξω τώρα που το είδατε, είχα δείξει στην αρχή 2 φωτογραφίες από κάτι άρθρα. Θα σας τις δείξω τώρα, πατήστε pause για να διαβάσετε τι ακριβώς είχε γίνει για να γίνει αυτό το πράγμα. Ωραία, οπότε αφού είδατε και αυτό το σημείο του βίντεο, ας προχωρήσουμε στο επόμενο κεφάλαιο. Πώς έχασε τόσα κιλά και όντως ήταν παχύσαρκος. Άνοιξε το κανάλι του, δεν θυμάμαι, νομίζω 15 Μαρτίου, νομίζω 15 Μαΐου του 2021. Θα δείξω και τη φωτογραφία, πείτε μου αν κάνω λάθος. Τώρα το είδα 17 Μαΐου του 2021, συγχωρέστε με πριν να κάνω λάθος, τέλος πάντων. Και ανέβασε το πρώτο του βίντεο μία μέρα μετά, με το όνομα The Beginning. Και μετά από αυτό το βίντεο ανέβασε άλλο ένα βίντεο για συνταγή, πώς να καθαρίσω στο ένα αυγό, δεν θυμάμαι τώρα, δεν θα το δείξω. Μέσα στο 21 και είχε χαθεί για 2 χρόνια. Και όταν επέστρεψε τον Ιούνιο του 23 ανέβασε αυτό το βίντεο. Και δεν έκανε καθόλου πλάκα. Όντως, μέσα στο 22 που έλειπε, τι έγινε? Έγινε παχύσαρκος. Όντως, το βίντεο δεν ήταν clickbait, 145 κιλά ήτανε, να σας το δείξω κιόλας. Βλέπετε πως ήμουνα το καλοκαίρι του 2022 στα 145 κιλά, καπνιστής. Και όπως είπαμε, επέστρεψε πίσω με μόνο 80 κιλά. Δηλαδή, όπως είναι στο κάθε κλιπάκι που σας έδειξα. Οπότε, απλά μέσα σε ένα χρόνο κατάφερε να χάσει περίπου 145 πλην 85. Περίπου δεν ξέρω. Κάντε εσείς στην πράξη. Τώρα θα χαλάσει το βίντεο από το κομπιουτεράκι και τώρα... Αλλά τέλος πάντων έχασε αρκετά κιλά, δηλαδή από 145 κιλά μόνο. Και θα ήθελα να πω κάτι. Πάτε να πιστεύετε στα όνειρά σας
μέχρι να πραγματοποιήσετε τους στόχους σας. Και απλά τώρα θα ήθελα να πω ένα τεράστιο συγγνώμη που ήταν τόσο μικρό το βίντεο. Θα κάνω κι άλλα πολύ πιο μεγάλα βίντεο. Απλά αυτό ήταν το πρώτο, έτσι μια προετοιμασία. Χίλια συγγνώμη που ήταν πολύ μικρό το βίντεο. Οπότε απλά θα ήθελα να πω, αν θέλετε πατήστε το like και το subscribe. Πηγαίνετε τσεκάρετε και το άλλο μου κανάλι, θα το έχω αφήσει στην περιγραφή. Και από μένα bye. Σας αγαπάω όλους, ό,τι ξέρετε. Και χαίρομαι που κάνω ένα βίντεο. Τώρα όντως, bye.